τα σπυράκια μου, γιατί η ακμή είναι φυσιολογική. Τα ξαναείπαμε, δεν θα τα ξαναπούμε. Λοιπόν, νομίζω ότι το συγκεκριμένο άτομο, ή όχι το συγκεκριμένο άτομο, αλλά τα άτομα που σκέφτονται με αυτόν τον τρόπο, λίγο κρίμα. Ναι. Δηλαδή, σκέφτου, τι να μου πείτε πόσε φορέ θα κάνει βίντεο για τα λιμπάνια για τη μύτη σου, ναι, να κάνω όποτε βρίσκω ευκαιρία, διότι έστω σε ένα άτομο να βοηθηθεί που το βίντεο και πει ότι άρα, παιδιά, την Αβελίνα δεν την κοφτεί. Εμένα γιατί να με κοφτεί. Είμαι happy εγώ. Και επίσης, πρώτα για να το ακούσω εγώ, γιατί έτσι δεν επειδή λέω ότι με ενοχλεί, είμαι untouched. Εννοείται πλέον έμαθα να μην με ενοχλεί στο βαθμό που με ενοχλούσε πριν, αλλά δεν ξέρω τι θέλω το τρελό. Τι ωραία είναι το σχολείο. Τέλος πάντων, το type of άτομα επίσης ήθελα να πω ότι αν αύριο μεθαύριο αποφασίσω να κάνω πλαστική τη μύτη μου, που εννοείται ότι αν το κάνω, να το κάνω επειδή θέλω, και επειδή μου έγραψε εσύ ή οποιοδήποτε, να μου γράψει έγινε ψεύτικη. Δείξε μας τη μύτη σου πριν την πλαστική. Το μόνο θετικό της υπόθεσης είναι ότι θεωρώ ότι δεν έχεις πραγματικά προβλήματα για να ασχολείσαι με τη μύτη μου. Άρα χαίρομαι που δεν έχεις πραγματικά προβλήματα, να είσαι καλά. Το τελευταίο που εξήχασα να το πω, αλλά ξέρετε τι συνειδητοποίησα. Γιατί κάνουμε normalize και γιατί σαν ανθρώποι είναι πιο εύκολο μας να κρίνουμε την εξωτερική εμφάνιση κάποιου που ουσιαστικά η εξωτερική εμφάνιση είναι και πολλά από το sharing του. Κρίνουμε τα τσίνα και κρίνουμε έναν άνθρωπο με την εσωτερική του εμφάνιση, δηλαδή τον χαρακτήρα του, πώς συμπεριφέρεται στους μεγαλύτερους, πώς συμπεριφέρεται στους γονείς του, πώς συμπεριφέρεται στους φίλους του, πώς συμπεριφέρεται στους ξένους. Δηλαδή, αντί να δούμε πώς συμπεριφέρονται τα άτομα στους άλλους και πώς επηρεάζει η στάση τους και η συμπεριφορά τους στους άλλους, εστιάζουμε σε εξωτερικά χαρακτηριστικά. Που στο κάτω-κάτω, το οποιοδήποτε χαρακτηριστικό του άλλου εξωτερικά, πώς επηρεάζει οποιοδήποτε άλλο συνάνθρωπο. Ενώ η συμπεριφορά μας μέσα μας επηρεάζει τους άλλους.